Να! Χορτάσαμε με χαρτιά από το Χάρβαρντ, με διπλώματα από τις Αγγλίες, της Γαλλίας, τους Φράγκο-Λεβαντίνους. Και τι έγινε? 38 χρόνια που κοιτάξτε που μας κατάδυσαν. Γιατί χρειάζονται τα πτυχία αυτά? 30 απόφοιτοι της Ευελπίδων και σώσανε τη χώρα. Να! Πολλές φορές έχουμε κατηγορηθεί ότι θέλουμε να φέρουμε τον εμφύλιο. Ποιον εμφύλιο συναγωνιστές και συναγωνίστριες? Να κάνουμε εμφύλιο με ποιον? Με το Στρατούλι? Με ποιον να κάνουμε εμφύλιο? Με ποιον? Με το ΣΥΡΙΖΑ? Με τους Κίνετους? Με τις λεσβίες? Με ποιον θα κάνουμε? Είναι κάποια πράγματα που πρέπει να τα λέμε. Αντρίκα, σταράτα, όμορφα. Με ποιους θα κάνουμε εμφύλιο? Με αυτούς τους ανθρώπους? Δεν τους βλέπουμε. Δεν υπάρχουν μπροστά μας. Να! Θυμηθείτε αυτό που σας λέω. Θα λέτε στα παιδιά σας και τα εγγόνια σας, ναι, ήμουνα κι εγώ με τη Χρυσή Αυγή. Να! Δεν χρειάζεται να κρύβετε τα πρόσωπά σας. Δεν χρειάζεται να κρύβετε την πίστη σας. Στο καφενείο, στην καφετέρια, στην γειτονιά.